Μάλιστα, μια ερώτηση που πολύ ενδιαφέρουσα, λίγο δύσκολη για μένα, γιατί θεωρώ ότι δεν είμαι digital. Υπάρχουν στον νευρογλωσσικό προγραμματισμό που έχω ασχοληθεί 4 γλώσσες. Είναι η οπτική, η ακουστική, η κιναισθητική και η digital. Όταν έκανα την εκπαίδευσή μου πριν 10 χρόνια, στην digital σημείωσα 0. Οπότε έχω πάρει τώρα μία πρόοδο και έχω κάνει. Θεωρώ ότι επαναπροσδιορίζουμε την αντίληψή μας ανάμεσα στον ψηφιακό και στο φυσικό κόσμο. Ζούμε στην εποχή του Μέτα. Δεν είναι τυχαίο που ο ίδιος ο Ζούμπερκερ άλλαξε το όνομα και το έκανα Metaverse. Σωστά? Οκ. Μέτα. Ναι, γιατί πραγματικά ο όρος Metaverse, ναι, σωστά, επινοήθηκε το 1992 από ένα Αμερικανό συγγραφέα, τον Νίλ Στέφενσον, στο μυθιστόρημά του Snow Crash. Ίσως τελικά οδηγούμαστε σε μία μεικτή πραγματικότητα. Υπάρχει ένας καινούριος όρος που λέγεται phygital, που είναι από τη σύνθεση ακριβώς του physical και του digital και δημιουργήθηκε για να περιγράψει περιβάλλοντα που συνδυάζουν τις ψηφιακές και τις φυσικές λειτουργίες. Ο φυσικός χώρος είναι τώρα αυτός που ζούμε, τώρα αυτός που μιλάμε, είναι μετρήσιμος, έχει βαρύτητα, είναι τοποθετημένος, εμένα με έχεις βάλει σε μια ωραία πολυθρόνα να κάθομαι, έχει διαστάσεις, έχει όρια. Ο ψηφιακός υπάρχουν αμέτρητες δυνατότητες και όλα μπορούν να συμβούν. Υπάρχουν πολλές καινούριες λέξεις από την ψηφιακή επανάσταση με το virtual reality, το 3D, το chat GPT, την τεχνολογία επαυξημένης πραγματικότητας. Η πραγματική επανάσταση τώρα είναι οι κβαντικοί υπολογιστές, οπότε είναι λίγο δυσδιάκριτα τα όρια που υπάρχουν ανάμεσα στον φυσικό, βιολογικό και ψηφιακό κόσμο. Υπάρχει μία εξάρτηση ανάμεσα πάλι το πραγματικό κόσμο με την εικονικότητα και πλέον η οθόνη έχει γίνει το παράθυρό μας, έχει εισβάλει στη ζωή μας. Μέσα από μία οθόνη, ένα παράθυρο, γι' αυτό και στα Windows ανοίγουμε ή κλείνουμε παράθυρα, ενημερωνόμαστε, επικοινωνούμε, συζητάμε, δημιουργούμε, διασκεδάζουμε, δουλεύουμε, ακόμα και συναντιόμαστε. Κάπου εκεί πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει, να βρεθεί αυτή η ισορροπία και να θυμηθούμε όμως και κάτι άλλο, ότι πριν την ψηφιακή εποχή δημιουργούσαμε εικόνες για να παράγουμε το φυσικό μας κόσμο. Και πιστεύω ότι εκεί είναι να βρεθεί αυτή η ισορροπία. Οι παλιές γενιές το γνώριζαν καλύτερα αυτό το πράγμα. Με τον κορονοϊό ήρθε αυτό να μείνει. Ας έχουμε μια πειθαρχία, ας πούμε. Θεωρώ ότι τα χαρακτηριστικά μιας καλής ερώτησης είναι να βρούμε αυτό το πώς. Και μέσα από την απάντηση του άλλου θα μας βοηθήσει για να πάμε στο μετά, για να σχεδιάσουμε δηλαδή την επόμενη ερώτηση και να δούμε πέρα από αυτό που ακούσαμε τις δομές. Για παράδειγμα, θα το βάλω σε ένα πρωτόκολλο, όπως λέμε, σχέσεων, και ασχολούμαι με αυτά τα πράγματα και μου είναι μια οικία. Σε μια συζήτηση φιλική μπορεί να σου πει ένας φίλος σου ή μια φίλη μου που δυσκολεύεται να κάνει σχέσεις και θέλει να κάνει σχέσεις, δεν υπάρχουν άντρες ή δεν υπάρχουν καλοί άντρες. Η ερώτηση που πρέπει να της κάνεις είναι: δεν έχεις γνωρίσει ποτέ κανέναν καλό άντρα?
Οπότε αυτή θα αρχίσει να σκέφτεται και να κάνει ένα flashback. Μήπως πραγματικά είχα γνωρίσει τον Κώστα που ήταν καλός. Και πάνω σε αυτό αρχίζεις και χτίζεις την ερώτησή σου για να δεις τι περιορισμένες πεποιθήσεις υπάρχουν, τι παλιές αντιλήψεις, τι ιδέες, τι μοτίβα έχουν χτιστεί γύρω από αυτήν, ώστε να καταλήξει ότι δεν υπάρχουν καλοί άντρες. Ένα απλό παράδειγμα, που αυτό όμως μπορεί να πάει σε διάφορα πρωτόκολλα, ακόμα και επιχειρηματικά. Οι γυναίκες ήτανε πάντα, και πάντα είναι μια λέξη που δεν χρησιμοποιούμε στο NLP, την γενίκευση, σε θέσεις ηγεσίας. Θα σε πάω λίγο πίσω και χαμογελάω και το περνάω λίγο διασκεδαστικό, γιατί θα στο βρω από κάτι άλλο. Οι γυναίκες είναι που διαχειρίζονται, ή θα στο πω διαφορετικά, ηγούνται στο σπίτι, ξέρουν τα πάντα για τον νοικοκυριό, ξέρουν πού είναι τα πράγματα. Ο άντρας πάει στο σπίτι και λέει πού είναι τα πιάτα και δεν έχει καμία ιδέα για τίποτα. Θα σου πω όμως και κάτι άλλο. Ο παππούς μου το 1950, που αυτό το είπα στην αρχή, έκανε το πρώτο ελληνικό, είπαμε, γυναικείο περιοδικό, σε μια εποχή που δεν υπήρχαν γυναικεία περιοδικά και του λέγανε «Ευάγγελε, τι πάει να κάνεις?» Και δουλεύανε σχεδόν μόνο γυναίκες, δηλαδή κατά το 90%. Δεν θυμάμαι ποιοι ήταν οι άντρες. Μπορεί να ήταν ο οικονομικός διευθυντής αργότερα και όχι αυτός. Και μην το βάλω πάλι σε ένα ρόλο, γιατί και αυτό άλλαξε αργότερα. Θέλω να πω ότι η γυναίκα έχει by default την ηγεσία μέσα της ως ρόλο. Το AI είναι πολύ τεχνικό, πολύ πληροφορία, όχι μεταχμιακό. Οι γυναίκες ξέρουν καλύτερα να διαχειρίζονται τα συναισθήματα, ακριβώς αυτό το by default ρόλο που έχουν. Έχουν συναίσθηση και θεωρώ ότι ακριβώς όχι μόνο να είναι σε επιχειρήσεις, αλλά να αναλάβουν και περισσότερες, μεγαλύτερη θέση και στην πολιτική και ίσως πάνε και καλύτερα τα πράγματα. Κάθε μέρα που ξυπνάμε είναι μια καινούρια μέρα. Να το θυμόμαστε αυτό. Η κάθε μέρα θα φέρνει προκλήσεις. Ας είμαστε ανοιχτοί, ας έχουμε τις κεραίες μας ανοιχτές προς τα έξω, αλλά και προς τα μέσα, να ακούμε το συναίσθημά μας και τη διαίσθησή μας.